Γεια σας, είμαι η Ντέμπι και καλώς ήρθατε στο κανάλι. Σήμερα θα φτιάξουμε αυτά τα πανέμορφα αγαλματίδια από ρητίνη. Είναι ο βασιλιάς, η βασίλισσα και το άλογο. Όλα τα προϊόντα όπως πάντα θα τα βρείτε κάτω από το βίντεο στην περιγραφή. Τα αγάλματα όπως βλέπετε είναι λευκά. Είναι αρκετά μεγάλα και θα πάμε να τα διακοσμήσουμε. Ξεκινάω με Κίεβο. Βάφω και τα 3 αγάλματα με Κίεβο. Προσέχω πάρα πολύ όπου υπάρχουν τα σκαλίσματα, τα ανάγλυφα που έχουν τα αγάλματα. Έχουν στεγνώσει και τα 3 αγάλματά μου και παίρνω ένα πινέλο γούρουνο πίνελο και το χρώμα Στοκχόλμη και κάνω την τεχνική του dry brush, του στεγνού πινέλου. Ξεκινάω με μικρή ποσότητα πάντα, παίρνω χρώμα, αφήνω λίγο στο χαρτί και βάφω. Με αυτόν τον τρόπο δεν καλύπτω τελείως το καφέ χρώμα από κάτω. Ξεκινάω με μικρή ποσότητα, βλέπω αν μου αρέσει και αν χρειάζεται να προσθέσω παραπάνω και το κάνω ακόμα πιο έντονο. Προσέχω οι πινελιές μου να μην φαίνονται και να φαίνεται παντού ομοιόμορφο το αποτέλεσμα. Έχουν στεγνώσει τελείως και θα τα κλειδώσω με διάφανο κερί μόνο. Είναι πολύ πιο εύκολο να εφαρμόσω κερί από τη βερνίκη σε αυτά τα αντικείμενα λόγω του ότι έχουν πάρα πολλά σκαλίσματα. Και τώρα το χρήσωμα. Θα χρησιμοποιήσω 2 διαφορετικά χρώματα, το ένα είναι το χρυσό και το άλλο είναι το μπροντζέ και θα κάνω συνδυασμό και των 2. Θα τονίσω δηλαδή τα σκαλίσματα που έχουν τα αγαλματίδια με το χρήσωμα. Και μόλις στεγνώσει και το χρήσωμα, τα αντικείμενα είναι έτοιμα. Τόσο εύκολα, τόσο απλά. Σας ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι να σας έρχονται ενημερώσεις για κάθε καινούριο βίντεο και θα σας δω την επόμενη φορά. Γεια σας!